Λοιπόν, να καλημερίσουμε στο στούντιο τον κύριο Δημοσθένη Δαβέτα, καθηγητή φιλοσοφίας της τέχνης και γαλλοτραφή, γαλλομαθή. Τώρα, σήμερα, με αυτή την ιδιότητά σας είσαστε εδώ, κύριε Δαβέτα, για να μας βοηθήσετε να καταλάβουμε τους Γάλλους, την ψυχολογία τους, πώς το αντιμετωπίζουν αυτό. Πηγαίνω, έρχεστε στα Γαλλικά Πανεπιστήμια. Δηλαδή, και τον κύριο Διαμαντή Πασατή, επικοινωνιολόγο, που όπως μας έλεγε την ώρα που έπαιζε το ρεπορτάζ Άννας Παπαστοτηρίου, έχουν άλλη κουλτούρα, έχουν άλλο τρόπο σκέψης οι Γάλλοι. Γι' αυτό υπάρχει και αυτός ο νόμος για τα προσωπικά δεδομένα. Ακριβώς. Που στην Αγγλία, οι Αγγλοσάξονες θα το αντιμετωπίζουν τελείως διαφορετικά. Οι Αμερικανοί, ας πούμε. Θα και οι Άγγλοι. Δεν το βλέπετε έτσι. Και οι Άγγλοι. Και κοντά μας είναι και η Ιρένα Δημητρίου, η καλή συνάδελφος. Όπου, Ιρένα, θέλω να ξεκινήσουμε με σένα και να μας δώσεις το σημερινό ρεπορτάζ, μια που αναμένουμε. Δεν πρέπει να έχει ξεκινήσει ακόμη στην έντευξη τύπου του Φρανσουά Ολάντ. Αναμένεται στις 5:30 ώρα Ελλάδος να ξεκινήσει. Και θα λέγαμε ότι πλησιάζει η ώρα της αλήθειας. Αυτός είναι τουλάχιστον και ο τίτλος που δίνουν πολλά γαλλικά μέσα ενημέρωσης, όπως και πολλά δημοσιεύματα του αγγλοσαξονικού τύπου. Σήμερα ο Γάλλος πρόεδρος ήταν προγραμματισμένη βεβαίως αυτή η συνέντευξη. Όπως είπες και εσύ νωρίτερα, δεν την απέφυγε τουλάχιστον. Μέχρι στιγμής δεν έχει αναβληθεί. Θα μπορούσε να την είχε αποφύγει, δεν την απέφυγε όμως. Όχι, ήταν μεγαλύτερος άλλο, έχω την εντύπωση, αν το έκανε αυτό. Λοιπόν, λέγεται πως θα προσπαθήσει να πάρει την κατάσταση στα χέρια του ή τουλάχιστον του δίνεται μία ευκαιρία για να μηδενίσει το ποντέρ. Η πλάτη που βλέπουμε τώρα εδώ και περπατάει είναι της πέτρας του σκανδάλου. Με το κόκκινο και εδώ η σύντροφος κυρία Τρεβελέρ, η οποία αυτή λοιπόν εδώ. Βέβαια να πούμε ότι και η Βαλερή Τρεβελέρ ήταν η εγκατέλειψη της Σεγκολέν Ρουαγιάλ με τα 4 παιδιά, την πρώτη σύντροφό του, για τη Βαλερή. Ακριβώς. Δεν είχε παντρευτεί βεβαίως με την. Ούτε με τη Σεγκολέν, ούτε με τη Βαλερή. Δεν είχε κάνει γάμο ο Γάλλος πρόεδρος. Αυτό είναι στο σημείο. Η συνέντευξη τύπου, δηλαδή η σημερινή, είναι το σημείο στο οποίο εμένουν τα περισσότερα δημοσιεύματα σήμερα. Αναμένεται. Ναι. Με συγχωρείς. Το άλλο σημείο το οποίο επίσης προκαλεί, πέρα από όλο αυτό που έχει του ροζ σκανδάλου κλπ., έχει να κάνει με την ιστορία που βγήκε ότι το διαμέρισμα το συγκεκριμένο, την ερωτική φωλιά τέλος πάντων. Ότι ανήκει σε ανθρώπους που συνδέονται με την Κορσικανή. Με την Κορσική, με τη μαφία. Βέβαια, αυτό πρέπει να είναι συμπτωματικό. Διαβάζοντας τη Μόντ σήμερα, νομίζω ότι δεν ανήκει. Εξήγησέ το μας και εσύ. Αυτή η διάσταση δίνεται. Δεν μένουν τόσο πολύ σε αυτό όσο μένουν στο ζήτημα της ασφάλειας του Προέδρου. Πώς πήγαινε δηλαδή ο Πρόεδρος εκεί, από πόσους άνδρες συνοδευόταν. Να πούμε ότι αυτό το διαμέρισμα ανήκει σε έναν 72χρονο, εν πάση περιπτώσει. Ανήκει σε έναν ο οποίος συμπτωματικά τον νίκησε σε μία ηθοποιό που ήταν παντρεμένη στον πρώην γάμο της με κάποιον ο οποίος καταδικάστηκε για σχέσεις του με την Αθήνα. Δηλαδή, επί της ουσίας, και ήταν στο κουδούνι. Επί της ουσίας, σε αυτό δεν υπάρχει θέμα. Το θέμα της ασφάλειας που θέτει η Ρένα, βέβαια, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Έχει σχέση ακριβώς με το πώς μετέβαινε ο Πρόεδρος εκεί και κάτω από ποια μέτρα ασφάλειας. Μιλάμε για τον Γάλλο Πρόεδρο παρόλα αυτά. Επίσης, ένα άλλο σημείο στο οποίο μένει ο ξένος τύπος πάρα πολύ είναι αυτό στο οποίο αναφερθήκατε σε σχέση με τον αγγλοσαξονικό τύπο. Παρατηρείται δηλαδή όλες αυτές τις μέρες μία διαφοροποίηση του γαλλικού τύπου σε σχέση με το παρελθόν. Δηλαδή, ο γαλλικός τύπος δημοσίευσε, μην ξεχνάμε ότι ήταν ένα γαλλικό περιοδικό αυτό το οποίο δημοσίευσε το φωτορεπορτάζ, αυτό το πολύ πλούσιο φωτορεπορτάζ σε σχέση με τον Γάλλο Πρόεδρο και τις αποδράσεις του εντός εισαγωγικών, τις φερόμενες αποδράσεις του τουλάχιστον σε αυτό το διαμέρισμα όπου λέγεται ότι συναντούσε τη Γαλλίδα ηθοποιό, κατά 18 χρόνια νεότερη του, όπως έχουμε πει. Επίσης, παρατηρείται διαφοροποίηση σε σχέση με το εξής. Παλαιότερα, ο γαλλικός τύπος, ξέρουμε ότι συγκάλυπτε τις, ας το ονομάσουμε έτσι, ερωτικές ατασταλίες των πρώην προέδρων. Ακριβώς. Είχε βοηθήσει. Έτσι, μπράβο. Να το λέμε δηλαδή. Είχαν κρυφτεί κάτω από το χαλί όλα αυτά. Μια παρατήρηση σας διακόπτω, αλλά είναι σημαντικό. Ο ίδιος φωτογράφος, ο οποίος απεκάλυψε το σκάνδαλο με το Μιτεράν για την παράνομη κόρη του, είναι ο ίδιος ακριβώς ο οποίος τράβηξε τις φωτογραφίες για το θέμα, το σκάνδαλο του Ολάντ. Και ο οποίος δήλωσε, κάνει πολύ καλά τη δουλειά του. Ναι, και ο οποίος δήλωσε ότι ουσιαστικά δεν είχε καμία προστασία. Ήταν τόσο, αν θέλετε, large, να το πω λίγο έτσι γαλλικά, τόσο τεράστιο ότι η απόσταση ανάμεσα σε αυτούς που ήταν κοντά του, τους φρουρούς του δηλαδή, που κυριολεκτικά μπορούσε να μπει δίπλα να πάρει φωτογραφίες. Υπάρχει και κάτι άλλο που να συνδέει, ας πούμε, το Μιτεράν και τον Ολάντ με το συγκεκριμένο με το Μιτεράν, φωτογράφο. γιατί εγώ θα πήγαινα στο Σαρκοζή τώρα. Ναι, και με το Σαρκοζή. Το κλείσε πολύ σωστά. Πολύ γρήγορα. Το κλείσε γρήγορα και σωστά. Την παντρεύτηκε και έλεξε το θέμα. Εγώ δεν το πάω σε αυτό το κομμάτι. Κατηγορούν τον Νικολά Σαρκοζή ότι μπορεί να βρίσκεται πίσω από αυτή την αποκάλυψη με τον Φρανσουά Ολάντ. Δεν νομίζω ότι η τραγική κατάσταση
κατάσταση που βρίσκεται ο Γάλλος πρόεδρος, δεν νομίζω ότι έχει ανάγκη τέτοιες καταστάσεις. Είναι τόσο τραγική πολιτικά η κατάσταση και έχει απέναντί του τόσες ευθύνες, τις οποίες δεν έχει αναλάβει ακόμη, παρότι τις έχει εξαγγείλει εξ αρχής, που είναι ήδη σε μια πολύ δυσχερή κατάσταση εκ των πραγμάτων. Και πριν, για να πω κάτι το οποίο αναφέρθηκε για το θέμα της αναβολής, αν έκανε αναβολή θα ήταν και το τέλος. Ξέρετε ότι οι Γάλλοι, όπως είναι και άλλοι που γνωρίζουν τη γαλλική νοοτροπία, πάνω απ' όλα είναι το θεσμικό πλαίσιο, η θεσμική συνείδηση. Δεν μπορούν να αναβάλουν μια προγραμματισμένη εδώ και πάρα πολύ καιρό συνέντευξη τύπου του Προέδρου για ένα σκάνδαλο ροζ, οποιασδήποτε απόχρωση και να είναι αυτό. Ναι. Πιστεύετε ότι είναι μόνο ροζ σκάνδαλο? Κοιτάξτε, υπάρχουν δύο πράγματα τα οποία μπορούν να ακολουθούν εδώ πέρα. Το ένα είναι ότι υπάρχει μια πλευρά πραγματική, το ροζ σκάνδαλο, για το οποίο υπάρχουν δύο γραμμές. Η μία γραμμή λέει ξεκαθάρισε το αμέσως. Το ίδιο το Ελιζέ έχει δύο γραμμές. Ξεκαθάρισε το αμέσως. Η άλλη είναι η παραδοσιακή γραμμή των Γάλλων, όπως αναφέρατε πριν, που λέει είναι υπόθεση προσωπική. Άρα μην ασχολείστε. Βέβαια, από την αρχή, κύριε Νταβέτε, ο Φρανσουά Ολάντ δεν το διέψευσε. Από την αρχή ετέθη το θέμα του νόμου του γαλλικού για τα προσωπικά δεδομένα και αν πρέπει η προσωπική ζωή να δημοσιοποιείται, γιατί περί αυτού πρόκειται. Δεν είχε. Στη Γαλλία. Υπάρχει δεν παράδοση γι' αυτό και δεν έχει αποκαλυφθεί η ιστορία με τον Φρανσουά Μιτεράν ή μετά ακόμη και με τον Ζακ Σιράκ. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο είναι ότι και ο ίδιος ο Ολάντ όμως στάθηκε μόνο ότι είναι η προσωπική μου ζωή και αν θα έπρεπε να δημοσιοποιηθεί και όχι αν είναι αληθινό ή όχι. Ουσιαστικά το προφανώς είναι αληθινό. Έχετε πάρα πολύ δίκιο. Προφανώς είναι αληθινό. Δεν νομίζω ότι το πρόβλημα είναι αληθινό. Ναι, και με τον Μπιλ Κλίντον η Μόνικα Λεβίσκη αληθινή ήταν, αλλά γνωρίζουμε όλοι τι συνέβη. Διαφοροποίηση ακριβώς. Ο κύριος συνάδελφος είπε πάρα πολύ σωστά ότι είναι άλλη νοοτροπία, άλλη αντίληψη, η προτεσταντική αντίληψη. Εδώ μιλάμε για Γαλλία στην οποία τα ανθρώπινα δικαιώματα του πολίτη είναι σε πρώτη γραμμή και το έχουν μάλιστα περάσει και σαν ευρωπαϊκή αντίληψη. Όμως για να τελειώσω και να μην μονοπολώ τη συζήτηση, είναι αυτό που είπατε πριν, ότι υπάρχει και ένα τρίτο πλαίσιο μιας, αν θέλετε, πολιτικής υποψίας, στρατηγικής πολιτικής υποψίας, η οποία όμως έχει δύο πλευρές. Η μία να προέρχεται από τον κύκλο του Πρωθυπουργού, από τον κύκλο του Πρωθυπουργού, του Προέδρου, με την έννοια ότι θα υπάρχει μια μικρή αποφόρτιση από όλη αυτή την ένταση, διότι, προσέξτε, πριν από μια εβδομάδα, αυτοί οι Γάλλοι έχουν αυτό που ονομάζουμε Cour des comptes. Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχει κάποιο συμβούλιο που αποφασίζει για τους λογαριασμούς του κράτους. Ο κύριος Μπιγκό, ο οποίος είναι και σοσιαλιστής, έκρουσε την κόδωνα του κινδύνου λέγοντας ότι έτσι όπως πάτε κατευθείαν στον τοίχο, εξού και για το διάγγελμα που έκανε στην αρχή του έτους, μίλησε για αλλαγή και τον κατηγορούν για στροφή νεοφιλελεύθερη. Δηλαδή, εάν δεν αλλάξεις πολιτική, του λένε, και ο Μόντι και ο Μπιγκό, πας κατευθείαν για κατάρρευση. Ωραία, και τι βγήκε το σκάνδαλο αυτό για να. Όχι, λέω ότι οι απόψεις υπάρχουν. Η μία είναι αυτή για να αποκεντρώσει, να αποφορτήσει αυτό. Η άλλη είναι ότι η αντίπαλη πλευρά θέλει να τελειώνει με το θέμα, μία και καλή, οπότε να τον κατεβάσει στα μάτια του κόσμου. Πάντως ήταν γνωστό αυτό. Πιστεύω ότι είναι ανθρώπινο και δεν υπάρχει πολιτική πίσω από αυτό. Η χρήση του μπορεί να είναι πολιτική. Ναι. Προσέξτε το. Πάντως, κύριε Φασαντή, ήταν γνωστό αυτό. Γιατί και η Μοντ πολύ διάστημα. Δηλαδή, εδώ και ένα χρόνο το γνώριζαν όλοι, να μην πω και περισσότερο χρονικό διάστημα. Και ακόμη και η Μοντ είχε αναφερθεί στα ανοιχτοπερπατήματα του Γάλλου Προέδρου, φεύγει τα βράδια από τα ηλίσια παιδεία, δεν ξέρουμε πού πάνε. Είχαν αναφερθεί ότι κοιμώνται σε διαφορετικές πτέρυγες η Βαλερή με τον Γάλλο Πρόεδρο και ότι εκείνος το βράδυ κάπου πάει σε συναντήσεις κτλ. Δηλαδή όλοι το έλεγαν. Κοιτάξτε, είναι στο παραδοσιακό πλαίσιο, έχετε απόλυτο δίκιο κύριε Ναρτάτου. Είναι το παραδοσιακό πλαίσιο που κινούνται θα το έλεγα μεσογειακές κοινωνίες. Οι Γάλλοι μπορεί να είναι βόρειος λαός, αλλά είναι και μεσογειακός. Βλέπετε ότι και στην Ελλάδα και στην Ιταλία, Μπερλουσκόνη, και στην Γαλλία, που έχει μια παράδοση, βλέπετε και τους προηγούμενους προέδρους, υπάρχει αυτό το πράγμα. Αντίθετα, η κουλτούρα των Αγγλοσαξώνων, που δεν είναι μόνο η προτεσταντική ηθική, μπαίνουν και πολιτικά ζητήματα. Πριν πάω Αγγλία-Αμερική, νόμιζα και εγώ ότι είναι η προτεσταντική ηθική. Αλλά αν δείτε, ας πούμε, την αντίληψη ότι αν ένας πρόεδρος δεν μπορεί να ελέγξει τα πάθη του, πώς θα ελέγξει μετά τα μεγάλα προβλήματα του κράτους του. Ελληνική αντίληψη αυτή την έλεγε ο Σωκράτης στον Ξενοφόντα. Ακριβώς. Άρα λοιπόν οι Αγγλοσάξονες από αυτή την άποψη έχουν την παραδοσία. Έχουν μια, ας το πω όπως το λέει ο κύριος Δαβέτας, αρχαιοελληνική αντίληψη του διαπραγματεύεσαι τα δημόσια πράγματα. Ως εκ τούτου, βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε κατά κανόνα σε αυτούς παραιτήσεις. Χάσανε, θυμάμαι τώρα, δεν πάω να σας πω
δύο-τρεις υποψηφίους προέδρους που δεν τερματίσανε ποτέ. Ο Χάρτιν ένας και κάποιοι άλλοι. Η κυρία Λεβίνσκι κόψε να διαλύσει τον Κλίντον, έτσι. Ναι. Να μην μπούμε για άλλες περιπτώσεις όπου δεν είναι θέμα. Τα πάθη σου λέει, και στην Αγγλία θυμάμαι ένα άλλο σκάνδαλο. Οι Γάλλοι όμως δεν το έχουν αυτό. Η Γαλλία δεν το έχει αυτό. Ξέρετε, αυτό το πράγμα βαδίζουμε προς μια άλλου τύπου Ευρώπη. Να σας το πω πιο απλά. Η αγγλοσαξονική αντίληψη είναι στη μία πλευρά. Η γαλλομεσογειακή είναι στην άλλη πλευρά. Να δείτε που στο τέλος, το είπε ωραία ο κύριος Δαβέτας, για πρώτη φορά έχουν αρχίσει και οι Γάλλοι να κεντρίζουν. Ένα γαλλικό περιοδικό βγήκε και το έκανε. Ξέρετε, αρχίζει μια περίεργη μίξη της κουλτούρας. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Παγκοσμιοποίηση. Ναι, υπάρχει μια μεσοπρόθεσμη σύγκληση αυτού του πράγματος. Και τους επηρεάσανε οι Αγγλοσάξονες. Επίσης είναι η πρώτη φορά που υπάρχει πρώτη σύντροφος και όχι επίσημη πρώτη κυρία. Καλά, αυτό είναι. Στη Γαλλία δεν έχει υπάρξει άλλη περίπτωση όπου έγινε. Ακριβώς. Έτσι. Και τώρα πάμε για δεύτερη σύντροφο και δεύτερη πρώτη κυρία. Θέλω να πω ότι την επέβαλε στις επίσημες επισκέψεις του. Βαλερή ήταν δίπλα του. Σχολιαστήκε πολύ, δηλαδή υπόθηκε κάτι τις πρώτες μέρες. Και έχει και δικαιώματα δημοσίου. Προσέξτε, έχει δικαιώματα δημοσίου σαν πρώτη κυρία, ακόμη και αν δεν είναι παντρεμένη. Άρα εδώ μπαίνουμε και πρακτικά θέματα. Άρα μιλάμε για μια πιο σύγχρονη ευρωπαϊκή κοινωνία. Όχι. Ναι, μιλάμε για μια ευρωπαϊκή κοινωνία η οποία δεν είναι σίγουρο λιγότερο ή περισσότερο σύγχρονη, αλλά η οποία εξελίσσεται και συγκλίνει κάπου. Γιατί εγώ βλέπω και τους. Δηλαδή, τώρα βλέπετε, ας πούμε, ότι υπάρχει με μια έξαρση. Οι δημοσκοπήσεις δείξανε 2% πάνω. Αυτό ήθελα να σας σημαίνει αυτό? Πιστεύετε ότι είναι συγκυριακό έτσι μετά το θόρυβο μόνο που έγινε? Ναι. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Υπάρχει μια λογική. Όταν εκτίθεται κάτι, υπάρχει και η αντανάκλαση να συμπτυχθούν. Μήπως έγινε επιτέλους, κύριε Πασαντή, λίγο πιο συμπαθής ο Γάλλος πρόεδρος? Κοιτάξτε, έγινε πιο συμπαθής. Έγινε πιο ανθρώπινος, πιο γοητευτικός. Κοιτάξτε, πιο δυναμικός. Κοίτα να δεις, το κάνει αυτό, αλλά τολμά. Άρα θα τολμήσει ενδεχομένως και στην πολιτική. Ακούστε, τούτη τη στιγμή έχει ένα μεγάλο πολιτικό πρόβλημα στο οποίο πρέπει και οικονομικό κυρίως, στο οποίο πρέπει να απαντήσει. Του ήρθε και ένα προσωπικό στο οποίο όλοι αναγνώρισαν ότι έχει και την ανθρώπινη πλευρά και μάλιστα κατά κάποιον τρόπο. Και την τολμηρή πλευρά, να πω. Ναι, μπράβο. Πολλές ανθρώπινες και τον εκθέτουν και αυτός τολμά. Δηλαδή αυτό που είπατε προηγουμένως είναι πολύ σωστό. Τον εκθέτουν και αυτός δεν βγήκε να το αρνηθεί. Είπε υπάρχει ένα πρόβλημα ιδιωτικής ζωής. Ναι, αλλά... Καλύφθηκε από το προηγούμενο. Άρα πρέπει να δείτε δηλαδή ότι οι Γάλλοι σε αυτό αναγνώρισαν, έστω και σε αυτό το μικρό, μια τόλμη από έναν πρόεδρο που μέχρι τώρα, κακά τα ψέματα, όλο το φάσμα παραδέχεται ότι είχε δείξει ατολμία. Ναι. Αυτό είναι το άρα λοιπόν δείξε ελάττωμα. Κάπου τολμηρός, βρε φίλε, και βγαίνει εκεί πέρα. Ναι. Αλλά τώρα το ζήτημα είναι πώς θα διαχειριστεί, και πάμε στο πολιτικό ζήτημα, το προσωπικό στη σημερινή συζήτηση με το οικονομικό, πώς θα μπορέσει επιτέλους να ξεκολλήσει εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών από το κόλλημα που έχει απέναντι στα πολιτικά προβλήματα, τα οποία δεν τα έχει διαχειριστεί ακόμα. Ποιος είναι ο τρόπος? Βλέπετε ότι στα ευρωπαϊκά ζητήματα είναι πολύ δηλός έναντι της κυρίας Μέρκελ, που ο Σαρκοζή, παρόλο που διαφωνούσαμε εμείς σε πάρα πολλά ζητήματα. Εμείς διαφωνούσαμε με την πρακτική του Σαρκοζή σε πάρα πολλά ζητήματα ως Έλληνες και δεν είχαμε κανένα πρόβλημα να το πούμε. Παρ' όλα αυτά ο Σαρκοζή τολμούσε να συνταχθεί με την κυρία Μέρκελ. Ο κύριος Ολάντ δεν είναι με τη Μέρκελ, δεν είναι με κανέναν, δεν συντάσσεται με τη Μέρκελ, αλλά δεν αντιτίθεται στη Μέρκελ. Είναι απόν. Αυτό φαίνεται στη γαλλική πολιτική ζωή και αυτό χρεώνεται. Είναι ο πιο εύκολος τρόπος να διαχειριστεί αυτή την ιστορία σε αυτή τη συνέντευξη τύπου, κύριε Πασαντή? Τολμηρά. Τολμηρά. Να βγει δηλαδή και ναι, πράγματι έχω πρόβλημα η προσωπική μου ζωή είναι αυτή και οφείλω να την κατοχυρώσω, να την ξεκαθαρίσω, σωστά το λέει. Από εκεί και μετά πρέπει να δώσουμε και λύση στα οικονομικά προβλήματα. Και αν εκεί βγήκε επίσης τολμηρός, πιθανολογώ ότι ένα μέρος των δημοσκοπήσεων που ήταν καταστροφικές για αυτόν μπορεί να αρχίσουν να ανεβαίνουν. Δεν λέω ότι οι πολιτικές του θα γίνουν συμπαθείς, λέω ότι ο ίδιος θα φανεί τολμηρός σε μια περίοδο πολύ μεγάλη κατά την οποία ήταν και δεν ήταν. Ήταν υπέρ της Μέρκελ, κατά της, ήταν υπέρ του νεοφιλελευθερισμού, κατά του. Με τα βάση το ρεπορτάζ σου, τι βλέπεις ότι θα πει σήμερα? Το δίνουν οι Γάλλοι, ασχολούνται? Ναι, εκτιμούν όλοι ότι θα δώσει μια απάντηση.
Το είδατε. Έχει συζητηθεί αυτό. Το είδατε. Έχει συζητηθεί επιτακτικά και η αντιπολίτευση τον Βάλει. Βρίσκεται στο νοσοκομείο. Βρίσκεται στο νοσοκομείο. Γιατί είναι και αυτό ένα μεγάλο θέμα για εκείνο. Αλλά βγαίνει σήμερα, Όχι. Τελικά ήταν να βγει, αλλά δεν θα βγει. Να και το καινούριο που μάθαμε. Μην το κάνουμε σαπουνόπερα όμως, γιατί στο τέλος πάει να γίνει σαπουνόπερα. Πριν από λίγο λέχθηκε κάτι το οποίο θέλω απλώς να συμπληρώσω. Αυτό το οποίο θα περιμένουν να ανακοινώσει ο κύριος Ολάντ δεν είναι απλά μια γενικότερη αντίληψη στην οικονομία. Το ονομάζει Pact de Responsabilité, δηλαδή συμφωνία ευθύνης. Τι σημαίνει αυτό? Μπροστά στην κρίση πρέπει να τους κάνει εξειδίκευση των μέτρων που ανήγγειλε ήδη στις 31 Δεκεμβρίου, στα οποία μέτρα μπαίνουμε στο διατάφτα 1, 2, 3, 4 με χρονοδιάγραμμα, τι θα κάνει με κοστολόγηση, τι θα κάνει οικονομικά, διότι η προειδοποίηση που σας είπα που είχε πριν από τον κύριο Μπιγκό και από τον κύριο Μόντι είναι ξεκάθαρη. Εάν συνεχίσει με αυτό το δρόμο, όχι μόνο θα πέσει από τα 3α, θα πέσει και από τα 2α. Κύριε Δαβέντα, άρα με αφορμή την αποκάλυψη της προσωπικής του ζωής, αυτή θα είναι η χρυσή ευκαιρία σήμερα για τον Φρανσουά. Για να γίνει αυτό πρέπει να αλλάξει πολιτική. Και δεν είμαι σίγουρος ότι μπορεί να αλλάξει πολιτική. Είναι δέσμιος μιας αριστερόστροφης αντίληψης, επιμένω, το λέω ευθέως, αριστερόστροφης αντίληψης, η οποία είναι ξεπερασμένη πια. Τι εννοώ αριστερόστροφη? Ότι το δημόσιο και οι παροχές του δημοσίου, το οποίο είναι πανίσχυρο στη Γαλλία, πρέπει να καλύπτει όλα αυτά τα πράγματα. Και τι του ζητάνε οι άλλοι από τη μεριά της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Του ζητάνε να κάνει αυστηρή οικονομία στο δημόσιο μπάτζετ. Δηλαδή περικοπές και ούτω καθεξής, τα οποία γνωρίζουμε όλοι. Κύριε Δαβέντα, όμως μήπως ο Φρανσουά Ολάντ προτείνει μια λύση που δεν θα είναι η γερμανικού τύπου λιτότητα? Θα περιμένουμε να το δούμε. Και θα είναι η σοσιαλιστική λύση προσπαθεί που δόθηκε πριν πολλά χρόνια και είχαμε το κοινωνικό κράτος. Προσπαθεί ανάμεσα στα δύο. Γι' αυτό και αν διαβάσετε τα άρθρα που γράφουν οι εφημερίδες, έχουν και ένα χιουμοριστικό ύφος. Λένε ότι είναι ένας πρόεδρος ο οποίος κάνει το πετάλι, αυτό που έχουμε στη θάλασσα, το θαλάσσιο ποδήλατο. Λέει πενταλό τον λένε. Δηλαδή με το θαλάσσιο ποδήλατο πηγαίνει, αλλά πηγαίνει πολύ αργά. Αλλά κάνει είναι πετάλι. δύσκολο το θαλάσσιο ποδήλατο. Ναι, αυτό στην οτροπία των Γάλλων είναι μια μεταφορά ηρωνική. Με την έννοια ότι ναι, μεν ανθρωπίνως σου αναγνωρίζουμε. Κύριε Ολάντ, ότι θέλεις και σε αγαπάμε και το ανθρώπινο στοιχείο, αλλά κάπου η γενικότερη πολιτική δεν μπορεί. Και κάτι άλλο, το οποίο το έχω εδώ μπροστά μου, το οποίο σήμερα στη Φιγαρό, προσέξτε, ανακοινώνουν επισήμως η Ισπανία σε άνοδο. Το ηθικό, λέει, των Ισπανών σε άνοδο, ξεκινάνε οι υποθέσεις, ξεκινάνε οι business. Η Ιταλία έχει ξεπεράσει τις business, σύμφωνα με το ενώ η Γαλλία θα μπει σε ύφεση, βέβαια. Εδώ λέει το έχει ξεπεράσει. Confiance de Marseille. Σημαίνει εμπιστοσύνη των αγορών. Για την Ιταλία λέτε τώρα. Για την Ιταλία. Η Γαλλία είναι που έχει το πρόβλημα. Όχι, την Ιταλία λέω. Η Γερμανία είναι στην καλύτερη περίπτωση που μπορούσε να είναι, πώς αλλιώς να μην είναι. Ναι. Και ξαφνικά εδώ και 2 εβδομάδες η βρετανική οικονομία ρεντεμαράζει. Ξεκινάει. Άρα η μόνη η οποία μένει πίσω από τις χώρες αυτές είναι η Γαλλία, η οποία είναι η δεύτερη δύναμη της Ευρώπης. Και ουσιαστικά πολιτικά, αν το δείτε, η Γαλλία μπορεί να είναι οικονομικά η δεύτερη, αλλά πολιτικά έπαιζε για δεκαετίες, ήταν η πρώτη, ήταν η πολιτική ατμομηχανή της Ευρώπης. Η Γερμανία ήταν η οικονομική ατμομηχανή, αλλά η πολιτική, ακριβώς, δηλαδή πρέπει λοιπόν να δούμε πραγματικά ότι η Γαλλία τώρα, ας πούμε ο Ολάντ καλείται όχι μόνο να ξεκολλήσει μία μηχανή που έχει κολλήσει οικονομικά, αλλά και πολιτικά. Έτσι. Διότι και εδώ επάνω, εγώ θα συμφωνήσω και θα διαφωνήσω, δηλαδή θα συμφωνήσω ότι πρέπει να πάρει μέτρα οικονομικά. Μπορεί να υπάρξει μία πολιτική λύση, οπωσδήποτε πρέπει να υπάρξει, γιατί η Γαλλία έχει χαθεί ουσιαστικά από το προσκήνιο εδώ και πολύ καιρό. Και το τελευταίο είναι ότι πρέπει και στα οικονομικά όμως, εάν υπάρξει έστω και μία ενδιάμεση πρόταση, να τοποθετηθούν. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή πρέπει, ας αφήσουν τους Γερμανούς που έχουν μια πιο σκληρή αντίληψη για τη λιτότητα. Ξέρετε, η Γερμανία έχει τα πάθη του Μεσοπολέμου και όλα αυτά που δεν τα είχαν οι Γάλλοι σε τόση έκταση, τέλος πάντων. Από αυτή την άποψη λοιπόν πρέπει και η διαφορετικότητα της Γαλλίας και στο οικονομικό να φανεί. Να διαφοροποιηθεί λοιπόν. Διαφορετικά θα έχει πρόβλημα η Ευρώπη. Δεν είναι η Γαλλία. Είναι η Ευρώπη που έχει πρόβλημα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Δεν ξέρω, Ρένα, αν θες να προσθέσεις κάτι κλείνοντας. Κλείνοντας ενδεχομένως, θα ήθελα να σταθώ σε ένα σημείο. Πάω τη συζήτηση λίγο πίσω, γιατί ξεφύγαμε και πιάσατε το πολιτικό θέμα.
μιλώντας για νοοτροπία, μία θεωρώ εντυπωσιακή παρατήρηση είναι η εξής, ότι το 77% όπως επισημάνατε είπε ότι αυτό αφορά αυστηρά την προσωπική ζωή του Γάλλου Προέδρου, το 23%. Το 23%. Και το Κλοζέρ ξεπούλησε μέσα σε 2 ώρες. Μάλιστα, αυτό είναι. Δηλαδή, επισήμως το 23 δηλώνει ότι αυτό είναι. Είναι πολύ ευχαριστώ, αλλά εντάξει. Αυτό είναι ακριβώς μια πολύ σωστή παρατήρηση, γιατί έχει να κάνει. Δεν θεωρώ ότι επηρεάζει. Μπορεί οι πολίτες οι Γάλλοι να θεωρούν ότι αυτό, δηλαδή μπορεί να θέλουν να μάθουν τι γίνεται, αλλά ότι δεν επηρεάζει. Είναι και λίγο υποκρισία. Την οντότητα του Γάλλου Προέδρου. Επειδή είπατε για τα πολιτιστικά και την κουλτούρα, θα σας πω για ένα πολιτικό τελευταίο που είναι πολύ σημαντικό. Δεν το είπαμε, το ξεχάσαμε, δεν είμαστε γρήγοροι. Κοιτάξτε, το θέμα της ασφάλειας ενός πρωθυπουργού, ενός προέδρου είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ποιος θα λογοδοτήσει γι' αυτό όμως, κύριε Δηλαδή, Βασαντή? με συγχωρείτε τώρα, ο πρόεδρος της Γαλλίας, εάν ένας τρελός είχε παρατηρήσει τις κινήσεις του και ήθελε να κάνει απόπειρα εναντίον του, δηλαδή καταλαβαίνετε, αυτό που λένε οι Αγγλοσάξονες, δεν θέλω να τους περασπίσω σε όλο τη διαδρομή, αλλά... Πόσο μπορεί να στοιχήσει, λέτε, ένα πάθος. Βεβαίως. Δηλαδή τώρα... Σκεφτείτε ότι ο Ολάντ έβγαινε από τα ηλίσια παιδεία έτσι, με ένα μηχανάκι, μια μοτοσυκλετούλα, πήγαινε στο διπλανό. Εντάξει, φόραγε το κράνος, δεν το καταλαβαίνανε. Αλλά σκεφτείτε. Δεν θέλει και πολύ να καταλάβεις ότι δεν είναι ο Ολάντ. Μπράβο. Δηλαδή, καταλάβετε ότι όλο αυτό το σκηνικό, αφήστε που εκεί η φρούρηση θα ήταν λυπής. Δηλαδή, κοιτάξτε, δεν είναι τόσο απλά. Όταν αναλαμβάνεις δημόσια αξιώματα, δεν είναι τόσο απλή η ζωή σου. Μπορείς να μην τα επιδιώξεις και να πηγαίνεις με το αυτοκίνητό σου, όπως θα φύγει ο κ. Δαβέτας τώρα για παράδειγμα ή εγώ. Αλλά όταν αναλαμβάνεις δημόσιο αξίωμα, πρωθυπουργός, υπουργός, ανώτατος σύμβουλος, κοιτάξτε, εκεί περιορίζεται η προσωπική σου ζωή. Δηλαδή, πάμε σε ένα πολιτικό ζήτημα. Κοιτάξτε, όταν λένε προσωπική ζωή, να ξέρουν ότι βάζουν και πολιτικά ζητήματα. Θέλω και εγώ να πω μία λέξη για το κλείσιμο. Μία λέξη. Παίζεται, αυτή τη στιγμή παίζεται στη Γαλλία μέσω του Ολάντ το θέμα της εμπιστοσύνης. Εάν η Γαλλία, σε σφαιρικά επίπεδα, κυρίως αγορές, πολιτικά και οικονομικά, εάν η Γαλλία θα διατηρήσει την εμπιστοσύνη ή θα χάσει την εμπιστοσύνη των αγορών. Και αυτό έχει αντίκτυπο πολιτικό. Μένει να το δούμε, όπως και τη συνέντευξη που θα παρακολουθήσουμε τον κύριο Ολάντ το απόγευμα. Πάμε σε διάλειμμα. Ναι, και επανερχόμαστε με ανέκδοτο Ρίτσο. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ την συγγραφέα Έρη Ρίτσιο, την κόρη του μεγάλου ποιητή μας, σε πολύ λίγα λεπτά.